Για όσους βρεθείτε στην Αθήνα το διάστημα αυτό, μέχρι και αρκετά μετά, μέχρι και τις 6 Ιουνίου ουσιαστικά, θα είστε τυχεροί αν θέλετε να παρακολουθήσετε την έκθεση που γίνεται στο CAMB, το οποίο λέγεται Contemporary Art Meeting Point, είναι στην Ευκόλυδος 4 και Απελού 2 στο κέντρο της Αθήνας, και ξεκίνησε την Παρασκευή 9 Μαΐου, όπου και εγκαινιάστηκε στο CAMB η ομαδική εικαστική έκθεση με τον τίτλο Ground Zero και με τη συμμετοχή Ελλήνων και Ολλανδών καλλιτεχνών. Δύο είναι οι επιμελητές της έκθεσης, ο Αποστόλης Ζολοτάκης, ο οποίος είναι από την Έλληνας, που ζει βέβαια στην Ολλανδία, και η Ελληνής, η οποία ζει στην Αθήνα, η Κέλλη Αθανασιάδου, η οποία είναι και αυτή εικαστικός, γλίτρια με πολύ χαρακτηριστική τεχνοτροπία πάνω στη χρήση του ατσαλιού, και είναι και το υλικό που μεταχειρίζεται, δηλαδή ασχολείται με τις επιμέλειες εκθέσεων και έχει συνεργαστεί με αρκετούς Έλληνες και ξένους καλλιτέχνες σε πολύ ενδιαφέρουσες εκθέσεις. Η συγκεκριμένη έκθεση είναι μια συνεπιμέλεια δική της Κέλλης της Αθανασιάδου και του Έλληνα εικαστικού που ζει, είπαμε, στην Ολλανδία, του Αποστόλη του Ζολοτάκη, και παρουσιάζεται στο Contemporary Art Meeting Point στο κέντρο της Αθήνας. Είναι ένα εξαιρετικός χώρος τέχνης και μέχρι τώρα η έκθεση πηγαίνει πολύ καλά. Η επισκεψιμότητα είναι πολύ αυξημένη σε σχέση με άλλες εκθέσεις και όλα τα μέσα της Αθήνας, τα πολιτιστικά, χαρακτηρίζουν την έκθεση ως έκθεση της σεζόν. Η επιτυχία αυτής της έκθεσης οφείλεται αφενός στις πολύ σπουδαίες συμμετοχές και αφετέρου στο ότι η έκθεση έχει δομή και ενοιολογική συνοχή γύρω από τη θεματολογία που έχει οριστεί. Στην έκθεση συμμετέχουν μεταξύ άλλων και εκλεκτών εικαστικών και 4 ακαδημαϊκοί καθηγητές από τις σχολές καλών τεχνών της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και του Γκρόνιγκεν της Ολλανδίας. Υπάρχουν πολλά ονόματα, ο Αντ Άρμα, ο Πέτερ Χέιζ, η Πάουλεν Λέφεν, Χένι Βαντερ Μίρ, Ζιάν Μούλτερ, Χενκ Ούτς, Μπέρτ Βαν Σάντεν, Τζον Σίκινγκ. Βέβαια δεν είμαι και Ολλανδός για να ξέρω αν είναι σωστή η προφορά, αλλά κάπως έτσι είναι. Και βέβαια τα πιο ελληνικά: Γιάννης Αδαμάκος, Άγγελος Αντωνόπουλος, Νίκος Γυφτάκης, Θόδωρος Δασκαλάκης, Χαρά Κολαΐτη, Κλεωμένης Κωστόπουλος, Κυριάκος Μορταράκος, η Λίνα Μπέμπη, η Σπυριδούλα Πολίτη και ο Δημήτρης Τράγκας με τον Αποστόλη τον Φανακίδη. Να μην ξεχάσω να πω τις φωτογραφίες που βλέπετε, είναι του Δημήτρη του Αραμπατζάκη, του φωτογράφου, και όλα αυτά την επιμέλεια, όπως σας είπα, την έχει ο Αποστόλης ο Ζολοτάκης και η Κέλλη η Αθανασιάδου. Μια έκθεση που θα βρίσκεται στην Ευκόλυδος 4 και Απελού 2, στο κέντρο της Αθήνας, στο χώρο CAB, Contemporary, όπως είπαμε, Art Meeting Point, και τα εγγένεια έγιναν και θα ολοκληρωθεί στις 6 Ιουνίου.